Η διοίκηση ηγούμενου ξεκινά με πολλές υποσχέσεις, αλλά σύντομα προσπαθεί χωρίς κεφάλαια να συναγωνιστεί τις μεγάλες ομάδες του κέντρου. Οι άνθρωποι μπορεί να ξεκίνησαν με αγαθές προθέσεις, αλλά όπως ξέρετε η δημοσιότητα και η αναγνωρισιμότητα είναι μια αρρώστια απρόσδεκτη, κατά της οποίας δεν χωρεί και αντιβιωτικό. Έτσι λοιπόν έπεσε ο κύριος Γκούμενος στην παγίδα, να μην έχει τα φόντα τα οικονομικά, να θέλει να διοικήσει αυτό το υπεροκειάνιο που λέγεται ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα, με πάρα πολύ κόσμο και πρέπει να κάνει πρωταθλητισμό. Πρέπει όσο μπορεί να κοιτάει στα μάτια τις ομάδες του κέντρου. Άρα λοιπόν σήμερα ποια είναι το δεδομένο? Το δεδομένο είναι ότι ο ΠΑΟΚ παίζει στο UEFA με 12 εκατομμύρια μπάτζετ περίπου το χρόνο. Στο UEFA παίζει και η Ξάνθη με 4 και ο Ηρακλής με 3,5 και το Εγάλεο με 2,5 και ο Πανιώνιος πέρυσι πρόπερσι με 2,5-3 εκατομμύρια. Η διοίκηση ηγούμενου παραλαμβάνει ένα τεράστιο χρέος. Σύμφωνα με την έκθεση της Grant Thornton, της μεγάλης εταιρείας ορκωτών λεκτών, η οποία παραγγέλθηκε επί διοίκησης κ. Σεργιανίδη, οι συνολικές υποχρεώσεις της ΠΑΕΠΑΟΚ με ημερομηνία Μάιο 2003 ήταν 23.301.000 ευρώ. Το καλοκαίρι του 2005 η διοίκηση ηγούμενου κάνει εντυπωσιακές κινήσεις προκειμένου να βάλει, όπως λέει, τον ΠΑΟΚ σε τροχιά πρωταθλητισμού. Το λάθος λοιπόν ήταν ότι θέλησε, παρασύρθηκε, δημιουργήθηκε μια έπαρση μέσα του, έγινε ο μεγαλομέτωχος, πήρε αυτά τα βάρη όλα επάνω του και δεν είχε βέβαια τη δυνατότητα εκ των πραγμάτων να τα αντιμετωπίσει. Η αγωνιστική πορεία του ΠΑΟΚ το φθινόπωρο του 2005 πάει ωστόσο από το κακό στο χειρότερο. Αντί για την ηρεμία στην οποία είχε ελπίσει ο ηγούμενος με την ανάληψη της νέας διοίκησης, ο ΠΑΟΚ καταντάει να παίζει τις περισσότερες φορές και κλεισμένων των θυρών. Την άνοιξη του 2006 ολοκληρώνεται ο οικονομικός έλεγχος του ΠΑΟΚ από την εφορία. Μετά τον έλεγχο που έγινε με τα ΠΕΚ Θεσσαλονίκης και από τη ΔΟΗ ΦΑΕ Θεσσαλονίκης, οι συνολικές υποχρεώσεις του ΠΑΟΚ μαζί με όλο το σύνολο της εφορίας, χωρίς οποιοδήποτε συμβασμό, δηλαδή με συνολικές προσαυξήσεις και πρόστιμα, αγγίζουν περίπου σήμερα με 31 Οκτωβρίου 2006 περίπου τα 33 εκατομμύρια ευρώ. Το γήπεδο του ΠΑΟΚ, μια δωρεά του Υπουργείου Άμυνας, αρχίζει σιγά σιγά να καταρρέει παρά τα μερεμέτια. Έχουμε ένα παμπάλαιο γήπεδο. Οι συνθήκες του είναι πάρα πολύ κακές. Σας πληροφορώ ότι στις θύρες 5 και 6 δεν υπάρχουν τουαλέτες. Βρέχεσαι όπου και να καθίσεις εκτός με εξαίρεση τη θύρα 1 και αυτό αν είσαι ψηλά κάτω το σκέπαστρο. Δεν έχει τους όρους ασφαλείας. Όχι μόνο από την προστασία για τους φιλάθλους, αλλά και τους όρους στατικότητας κτλ. Μιλάμε για ένα κτίριο το οποίο το χτίσαν οι παλιοί φίλοι του ΠΑΟΚ που βοηθήσαν όλοι και κάναν και μεροκάματα έτσι, χωρίς να παίρνουν αμοιβή για να χτιστεί αυτό το γήπεδο στη δεκαετία του 50. Τώρα αυτό το γήπεδο πρέπει όχι να πέσει, πρέπει να τελειώσει, να μην πηγαίνει κόσμος εκεί, να χτιστεί ένα καινούργιο γήπεδο για τις καινούργιες ανάγκες, σύγχρονο, να μπορεί κάποιος να πάρει το παιδί του, να πάρει τη γυναίκα του, να πάει να απολαύσει την αγαπημένη του ομάδα. Η ομάδα χρειάζεται επειγόντως ένα σωτήρα. Εμφανίζεται ο πόντιος ομογενής εκροσίας Ιβάν Σαββίδης. Ο Σαββίδης ενδιαφέρεται καταρχήν για το ακίνητο του γηπέδου του ΠΑΟΚ. Οι περιπτώσεις Σαββίδη και Καμπάνη. Πρώτα ήταν του κυρίου Σαββίδη που, όπως ξέρετε, στο τέλος σταμάτησε πλέον να θέτει θέμα ΠΑΕ. Στην ουσία έλεγε ότι εγώ θέλω το γήπεδο. Первично было сказано о том, что у ПАОКа 14 миллионов евро долгов. Потом сказано было 18, потом 20, потом 22. Потом разговоры шли, что уже 23, вернее 25. Я готов выкупить все долги, какие фактически появятся у ПАОКа, то есть под ноль. Я не хочу иметь отношения с любительской ассоциацией и тем более финансовые отношения. Стадион должен быть передан в пользование футбольному клубу. Αλλά ο Σαββίδης αποκαλύπτει ότι ήταν πρόθυμος να επενδύσει άλλα 200 εκατομμύρια ευρώ για ένα ενδιαφέρον επενδυτικό σχέδιο. Ο Σαββίδης, βουλευτής της Ρώσικης Βουλής, έχει εξαιρετικές σχέσεις με την ελίτ του πλούτου στη Ρωσία. Безусловно, хотелось бы в более тесном контакте с серьезными клубами европейскими, и в частности, ближайшим окружением Абрамовича, попытаться создать на Балканах
опираясь на ПАОК, еще один серьезный клуб с серьезными намерениями. Но, к сожалению, мне показалось не то, что не могут меня услышать. Ситуация не созрела для того, чтобы принять такие вызывающие, может быть, предложения. Το καλοκαίρι του 2006 ο Γκούμενος δεν μπορεί πλέον να πάει στα γραφεία του ΠΑΟΚ. Μια επιτροπή σωτηρίας με τη συμμετοχή του πρώην ποδοσφαιριστή Κώστα Ορφανού αναλαμβάνει να συγκεντρώσει χρήματα ώστε να καταφέρει ο ΠΑΟΚ να πάρει μέρος στο πρωτάθλημα της επόμενης χρονιάς. Ο Κώστας Ορφανός είναι αδελφός του Υφυπουργού Αθλητισμού Γιώργου Ορφανού. Γιατί δεν έρχεται τώρα αυτός ο επενδυτής? Γιατί φοβάται. Τι? Φοβάται καταρχήν τον τρόπο με τον οποίο έχουν φύγει όλοι αυτοί που ήρθαν για να βοηθήσουν την υπόθεση ΠΑΟΚ. Άλλοι με στόχους πραγματικά να βοηθήσουν και άλλοι με στόχους ξεκάθαρους να κερδίσουν χρήματα από την υπόθεση ΠΑΟΚ. Και δεύτερον, επειδή τα νούμερα φαντάζουν μεγάλα, αλλά όπως σας είπα, μπορούν να μπουν σε μία σειρά ένα χρέος το οποίο υπάρχει στην εφορία να ρυθμιστεί στα 10 χρόνια με ένα νόμο που έκανε ο αδερφός μου, ο νόμος Ορφανού που λέγεται, και άρα δεν είναι άμεσα απαιτητά. Η Επιτροπή Σωτηρίας κινείται δραστήρια και οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Στη Δυτική Θεσσαλονίκη οργανώνεται συναυλία για να συγκεντρωθούν χρήματα και να αποτραπεί η μεταγραφή του Δημήτρη Σαλπιγκίδη στον Παναθηναϊκό. Ο άνεργος πατέρας 3 παιδιών, Λευτέρης Τσιτσιλίδας, ήταν από τους οργανωτές της συναυλίας. Εσείς Αθηναίος, πώς έγινες ΠΑΟΚ? ΠΑΟΚ έγινε από τον κόσμο του. Μικρός έφυγα και ήρθα εδώ και έγινα. Εντάξει, ο ΠΑΟΚ δεν έχει ούτε πρωταθλήματα ούτε Champions League. Είναι κάτι που σε τραβάει ο κόσμος του ΠΑΟΚ. Γίνεσαι ΠΑΟΚ, πιστεύω μόνο τον κόσμο. Δόθηκαν εκείνη την ημέρα περίπου 15.000 ευρώ στον ΠΑΟΚ. Τα λεφτά τα οποία, από ό,τι μας έλεγαν, πληρώθηκε και ο Σαλπιγκίδης πριν να πουληθεί από τη διοίκηση του ΠΑΟΚ. Συν κάποια λεφτά τα οποία αγοράστηκαν εισιτήρια διαρκείας, τα οποία δόθηκαν σε παιδιά της περιοχής, σε μαθητές και σε μεγαλύτερους. Μαζεύτηκαν κάποια χρήματα, ό,τι μπορέσαμε, τα πήγαμε στην ΠΑΕ, όχι στην ΠΑΕ, στον κύριο Ορφανό που μας τα ζήτησε, για να δοθεί η λύση, ή να δοθεί η πρώτη δόση στον κύριο Δημήτρη Σαλπικίδη. Και ξαφνικά βλέπουμε τον Δημήτρη Σαλπικίδη με την Εθνική να έχει υπογράψει προσύμφωνο με τον Παναθηναϊκό. Τελικά ο Σαλπιγκίδης, γέννημα θρέμα της Ακαδημίας του Γιώργου Κούδα, φεύγει για την Αθήνα. Δεν έχουμε πρόβλημα, δηλαδή να πάει, εντάξει, να τελειώσει το συμβολέο, τι να πάει. Μα πιστεύω αυτό καθαρά είναι προδοσία. Δηλαδή δεν μπορείς να μας δώσεις ότι μένω για πάντα στον ΠΑΟΚ, είμαι παιδί του ΠΑΟΚ, αγαπάω τον ΠΑΟΚ, κάνω τον ΠΑΟΚ, και στα δύσκολα που θέλουμε να στηρίξει εσύ τον ΠΑΟΚ, δηλαδή άμα έκανε κάποια κίνηση ο Δημήτρης Αλμπικίδης και δεν υπογράφει στον Παναθηναϊκό, πιστεύουμε ότι θα είχε φύγει και ο κύριος Γκούμενος. Ο ίδιος ο Κούδας, που ήταν κάποτε αντικείμενο διεκδίκησης από ομάδα του κέντρου και αφορμή του άσβεστου μίσους κατά του Ολυμπιακού, υπερασπίζεται την επιλογή του Σαλπιγκίδη. Ο Δημήτρης, όταν έπαιζε στην Ακαδημία μου, έφευγε μέσα από το παιχνίδι και ερχόταν στον πάγκο να ρωτήσει τι κάνει ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, και αυτό το παιδάκι πιστεύω ότι μέσα στην ψυχή του ήθελε να παίξει ποδόσφαιρο, ήθελε να έρθει στον ΠΑΟΚ, ήρθε στον ΠΑΟΚ. Αλλά οι συγκυρίες ήρθαν έτσι που έπρεπε, δηλαδή δεν ζήτησε ο ίδιος μεταγραφή, είχε, και πιστεύω το περασμένο καλοκαίρι, την ευκαιρία που τον ζητούσε ο Ολυμπιακός να φύγει και μπορούσε. Είχε στα χέρια του το διαπραγματευτικό χαρτί για να φύγει. Ο Σαλπιγκίδης θα πουληθεί και με τα λεφτά από τη μεταγραφή του θα πληρωθούν για πρώτη και τελευταία φορά από το καλοκαίρι παίκτες του ΠΑΟΚ. Η πώληση του ποδοσφαιριστή απογοητεύει οπαδούς και χορηγούς που πιστεύουν ότι η ομάδα παίρνει την κατοβόλτα. Για μένα το ότι δεν βρήκαμε τον μπροστινό μέρος της φανέλας έναν επενδυτή είχε να κάνει με το ότι δεν πίστηκε κανένας ότι πρέπει να έρθει και να δώσει κάποια χρήματα σε αυτή την προσπάθεια. Και βέβαια το δεύτερο και σημαντικότερο είναι ότι χάθηκε το υπόλοιπο της συμπαράστασης του κόσμου που είχε να κάνει με τη συνέχιση της πώλησης των εισιτηρίων διαρκείας, η οποία αποκόπηκε βία με το ότι ο κ. Γκούμενος δεν παραιτήθηκε μετά τη Γενική Συνέλευση και ο κόσμος δεν πήρε ούτε ένα εισιτήριο διαρκείας μετά την επάνωδο του κ. Γκούμενου στα διοικητικά.